Αν σκέφτεσαι να παράγεις τα δικά σου ηχητικά και βίντεο podcast καθώς και διαδικτυακές μεταδόσεις, τότε παρακαλώ άνοιξε τον ήχο και άκου τι έχω να σου πω. Με λένε Τόμας Μπάρλακ, είμαι παραγωγός στο στούντιο podcast Dobre Fale και για τα επόμενα 2 λεπτά θα ήθελα να σου δείξω ότι το απλό γεγονός ότι έχεις μια κάμερα ή φωτογραφική μηχανή δεν σου εγγυάται ότι θα παράγεις ένα καλό, δηλαδή ενδιαφέρον και όμορφο βίντεο. Φυσικά μπορείς να έχεις μια DSLR ή μια mirrorless κάμερα. Αλλά αν δεν ξέρεις πώς να αξιοποιήσεις το δυναμικό τους, το βίντεό σου μπορεί να φαίνεται έτσι και ίσως νομίζεις ότι όλα είναι εντάξει, αλλά αυτό πιθανότατα συμβαίνει γιατί ακόμα μπορείς να με ακούς καλά. Τι θα συνέβαινε όμως αν αρχίζαμε να χρησιμοποιούμε αποκλειστικά τα ενσωματωμένα μικρόφωνα της κάμερας? Όπως βλέπεις, η χρήση της αυτόματης λειτουργίας μπορεί να μην δώσει τα αναμενόμενα αποτελέσματα, οι άνθρωποι να ακούσουν για το προϊόν σου. Φρόντισε για καλή ποιότητα ήχου, ρύθμισε την έκθεση στην κάμερα, διάλεξε σωστά το φως, όμορφο βίντεο και καλός ήχος δεν εγγυώνται επιτυχία. Στο διαδίκτυο, για να μας ακούσουν, αυτά τα 3 πρέπει να αλληλοσυμπληρώνονται, αλλά στην πρώτη θέση είναι μια ενδιαφέρουσα, ουσιαστική ιστορία. Από τη στιγμή που κατάλαβα αυτά, υποστηρίζω τους δημιουργούς στην παραγωγή υλικού. Στο διαδίκτυο, για να θέλουν οι άνθρωποι να μας ακούσουν, αυτά τα 3 πράγματα πρέπει να αλληλοσυμπληρώνονται, αλλά πάντα στην πρώτη θέση πρέπει να παραμένει μια ενδιαφέρουσα, ουσιαστική και με ελκυστικό τρόπο αφηγημένη ιστορία. Και από τη στιγμή που κατάλαβα αυτά τα 3 πράγματα, υποστηρίζω τους δημιουργούς στην παραγωγή ηχητικού και βίντεο υλικού, γι' αυτό στο στούντιο Dobre Fale δεν θα ηχογραφήσουμε, θα μοντάρουμε και θα σου παραδώσουμε απλώς ένα έτοιμο αρχείο, αλλά θα σε βοηθήσουμε επίσης να προετοιμάσεις το περιεχόμενο της παρουσίασής σου, έτσι ώστε να είναι πιο ενδιαφέρον για το κοινό και θα σε βοηθήσουμε να διαχειριστείς το άγχος που σχετίζεται με την εμφάνιση μπροστά στην κάμερα. Ελπίζω ότι με αυτό το σύντομο βίντεο σας έδειξα ότι μπορούμε ως στούντιο να σας βοηθήσουμε στην παραγωγή υλικού καλής ποιότητας για τα ηχητικά και βίντεο podcast σας, για εκπαιδεύσεις ή διαδικτυακές μεταδόσεις. Σας προσκαλούμε στο στούντιο podcast μας στη Βαρσοβία, στην οδό Μοκοτόφσκα 63, καθώς και στην ιστοσελίδα μας Dobre Fale Studio. Ας συναντηθούμε σε καλές συχνότητες.